Του λέει ο αρχηγός σε αυτό το λόγο, το μόνο φάρμακο λέει είναι να θανατώσει με την αμαρτία. Οπότε σταματάει ο θάνατος και ο βιολογικός και ο πνευματικός που είναι ο σπουδαιότερος, έτσι, ο πνευματικός θάνατος. Και μετά ο βιολογικός θάνατος είναι πέρασμα στην αιωνιότητα, στη χαρά. Το θάνατο, η θανάτωση της αμαρτίας είναι η μετάνοια. Σταματάω το κακό και κάνω το δίθεν καλό. Η κάθε αμαρτία όμως, προσέξτε, η κάθε αμαρτία. Όχι αυτό είναι μικρό, αυτό είναι συγνωστό. Αυτό, με αυτό δεν ασχολείται ο Θεός. Ποιος το είπε που δεν ασχολείται? Δεν ξέρεις το όνομα του Θεού. Σύχαμα λέει είναι αυτός που φοράει γυναικεία ρούχα ή αυτή που φοράει αντρικά ρούχα. Σύχαμα. Ξέρεις θα πει σύχαμα. Βδέλυγμα. Ποιος το λέει? Ο Θεός το λέει. Το πνεύμα του Άγιου. Και ακούς τις γυναίκες σου λέει, τι πειράζει τώρα, σιγά ασχολείται ο Θεός με τα παντελόνια. Βεβαίως ασχολείται. Διάβασε το νόμο του Θεού να το δεις. Το ίδιο και με αυτούς και με αυτές που βάφονται και που κάνουν εντομίδες, τατουάζ, όλα αυτά, εγγραφές στο δέρμα τους. Ασχολείται με αυτό ο Θεός, βεβαίως. Υπάρχει νόμος. Από την Παλαιά Διαθήκη ακόμα. Οφείλεις να το γνωρίζεις. Άγνοια νόμου δεν δικαιολογείται. Και λέει και τις συνέπειες που έχεις. Αν τα κάνεις αυτά. Πρέπει λοιπόν να αποκτήσουμε τα σωστά κριτήρια για να λειτουργεί σωστά ο νους μας και να κρίνουμε και να διακρίνουμε σωστά τα πράγματα. Να φύγει το σκοτάδι. Αυτό πατέρα είναι και η διάκριση που λέμε, η διάκριση. Ναι, βέβαια. Έτσι, αυτή είναι η διάκριση. Να γνωρίζεις το καλό και το κακό. Ποιο είναι το αληθινά καλό και ποιο είναι το αληθινά κακό. Ουσιαστικά δεν υπάρχει κακό, αληθινά κακό, παρά μόνο ένα, η αμαρτία. Και κανένα δεν είναι αληθινά καλό παρά μόνο ένα, ο Θεός. Όλα τα άλλα είναι σχετικά. Και ο πλούτος και η φτώχεια και η αρρώστια και όλα. Ανάλογα πώς θα σταθείς απέναντί τους. Αλλά υπάρχουν κάποιοι που σε βοηθάνε να σωθείς και κάποιοι που σε εμποδίζουν. Έτσι, η φτώχεια σε βοηθάει. Γι' αυτό είπε ο Κύριος, μακάρι η πτωχή. Ο κόσμος θα πει μακάριος ο πλούσιος. Έτσι είναι το αντιευαγγέλιο. Ο Κύριος θα πει πρέπει να κάνετε νηστεία και προσευχή για να διώξετε τους δαίμονες. Ο κόσμος θα σου λέει τι νηστεία τρες τώρα και προσευχή. Εδώ να γλεντήσουμε ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε. Και λοιπά και λοιπά. Είναι ακριβώς το ανάποδο. Αν θέλεις, μας έλεγε ο καθηγητής μας ο Κύριος Τελεγγύης και το θυμάμαι αυτό και να είναι καλό άνθρωπος. Να βρεις λέει την αλήθεια των πραγμάτων, γύρνω ανάποδα αυτό που πιστεύει ο κόσμος και είσαι μέσα στην αλήθεια. Ό,τι λέει ο κόσμος γύρισε το ανάποδα και θα βρεις την αλήθεια. Το σωστό δηλαδή, καταλάβατε. Ό,τι κυριαρχεί στον κόσμο είναι το ψέμα, το διαβολικό. Μα του λέει η Γραφή. Ο κόσμος λέει εν το πονηρό κείται. Εν το πονηρό κείται ο κόσμος. Το κοσμικό πνεύμα είναι όλο στο πονηρό. Ο πονηρός είναι ο αντί Χριστός, έτσι, ο αντί αντίπαλος του Θεού, ο εχθρός του Θεού. Και φυσικά λέει ακριβώς τα ανάποδα. Γι' αυτό είναι αδύνατο και αδιανόητο να συμβιβαστεί χριστιανισμός και κόσμος. Και δυστυχώς αυτό προσπαθούν σήμερα πάρα πολύ. Και τώρα ο μακαριστός ο πατήρ Αθανάσιος Μυτιλινέως, ότι σήμερα οι πλήστοι χριστιανοί είναι τέτοιοι. Προσπαθούν να συμβιβάσουν κοσμική ζωή με χριστιανική ζωή. Και δεν ζουν τίποτα. Τίποτα. Μια ιδέα ζουν. Είναι μέσα στα πάθη τους, μέσα στο δαιμονισμό είναι. Πού να βρουν χάρη? Δεν γίνεται έτσι χάρη, δεν έρχεται έτσι χάρης. Έγινες φίλος με τον κόσμο, με τον εχθρό του Θεού, είσαι εχθρός του Θεού, τελείωσε. Εδώ βλέπεις τα ανθρώπινα, έχεις ένα φίλο και σου λέει κοίταξε αυτός είναι εχθρός μου. Και εσύ πιάσεις και πιάνεις φιλιά με τον εχθρό του φίλου σου. Θα είναι φίλος σου αυτός μετά? Θα σου πει stop, αφού είσαι με εκείνον. Εγώ δεν έχω θέση, φεύγω. Τελείωσε. Αυτό σου λέει και ο Θεός. Ουδύναστε δυσί κυρίες δουλεύει. Δεν μπορείς να δουλεύεις σε δύο κυρίους. Και σε μένα και στον κόσμο. Θα πρέπει να πάρεις τις αποφάσεις σου. Ή τον ένα θα μισήσεις και τον άλλο θα αγαπήσεις. Δεν γίνεται και τους δύο.